Θα διαβάσω 6 ώρες. Έλα μαζί μου. Κλασικά 11 παρά ξεκινάω με κλινική ανατομία. Είναι η επιλογή σου, οπότε θεωρητικά είναι πιο εύκολο. Εδώ ρίχνω μια ματιά στα παλιά θέματα. Έπρεπε να ανοίξω και βιβλίο για να θυμηθώ την πορεία της Μυριαίας. Και επειδή η βιβλιοθήκη είχε μόνο Σνέλ, εγώ δεν είχα βιβλίο μαζί μου, αναγκαστικά διάβασα από Σνέλ, αλλά πραγματικά δεν σας το συνιστώ. Υπάρχουν πολύ καλύτερα βιβλία ανατομίας, όπως ο Άγιος, Μουρ, Γκρέις και ο Σάββαζε για πιο συνοπτικά. Αν θες Άτλα, μπορείς να επιλέξεις Ομπότα και Νέτερ, με το Νέτερ να είναι πολύ καλύτερο. Εδώ μαθαίνω τις απαντήσεις από τα παλιά θέματα, που παρεμπιπτόντως δεν έπεσε τίποτα από αυτά. 2 η ώρα και σπίτι για ξεκούραση. Στις 5 ξανά επιστρέφω για μακροβιολογία, που παρεμπιπτόντως τη μισώ, δεν μου αρέσει καθόλου. Όμως βρήκα μία σελίδα η οποία μου έκανε το διάβασμα πιο ευχάριστο. Αρχικά ανέβασα τα PDF της ύλης και το AI έφτιαξε πολλαπλές επιλογές. Εγώ ενθουσιάστηκα. Συνεχίζω με φυσιολογία και προσπαθώ να τελειώσω το ύπαρ, το οποίο πραγματικά έχω που το διαβάζω εδώ και 3 μέρες. Εντάξει, στη φυσιολογία έχω πάρει απόφαση ότι θα την περάσω με ένα απλό 5, αρκεί να φεύγει το μάθημα, δεν αντέχω άλλο. Έφυγα στις 8.30, αλλά ξέχασα να βγάλω φωτογραφία την ώρα. Και κάνε follow για τα επόμενα. Bye!